Κάτσε, Γιώργο. Ήθελες να μιλήσουμε, σ' ακούω. Και εσύ το ίδιο, εδώ και καιρό. Ναι, είναι αλήθεια ότι το παραμέρισα λιγάκι, αλλά εδώ που είμαστε νομίζω ότι δεν μπορούμε να πούμε τίποτε. Απόκλεισες μου ήδη την πιθανότητα συνεργασίας. Αυτό το ξεκαθάρισα από την αρχή. Γιατί είσαι τόσο σίγουρος που σε να κερδίσεις? Όσο σίγουρος είσαι κι εσύ με τις συνεργασίες που έκλεισες. Οι συνεργασίες είναι για να γίνονται και να ξεγίνονται. Τώρα τι μου λες, ότι τα χάλασες με κάποιο κόμμα και μάλιστα μεγάλο? Σου λέω ότι είμαστε οι πιο ισχυροί και πρέπει να συνεργαστούμε. Το κόμμα σου το ρώτησες πριν μου κάνεις την πρόταση? Πώς θα συνεργαστούμε δηλαδή? Όποιος βγει θα κάνει θέλει το κόμμα σου? Εν ήρθα σαν εκπρόσωπος του κόμματος μου, Λουκιανέ. Προσωπική πρωτοβουλία. Δεν έχει σχέση με κανέναν άλλον εκτός που μας τους κοιό. Γιώργο, δηλαδή μου προτείνεις να τους γράψουμε όλους και να χαράξουμε δική μας πορεία? Κάπως έτσι. Μάλιστα. Και ποιος ο λόγος? Για το συμφέρον και το θκιό μας. Σου φτάνει? Δεν μου λες, εσένα θα σου έφτανε αυτή η απάντηση? Μας δύο ποιος να βγει στην εξουσία είναι αδιάδυναμη του άλλου. Εξακολουθώ να μην σε καταλαβαίνω, και το μυαλό μου πηγαίνει στην υπόθεση των κτημάτων, στην οποία πιστεύω ότι εσύ κρύβεσαι πίσω. Μόνο τους τα χτήματα χωρίς την εξουσία λέει τίποτε. Και το προεδρυλίκι χωρίς τα χτήματα δεν αξίζει. Λοιπόν, Γιώργο, τι κρύβεται πίσω από τα κτήματα? Τόση δύναμη όσοι δεν μπορείς να φανταστείς. Μάλιστα. Φοβάσαι ότι θα βγω και θα σταματήσω σε αυτό που πας να κάνεις με τα κτήματα? Λουκιανέ, έμαθα στη ζωή μου να μην υποτιμώ κανέναν. Καταλαβαίνω. Πόσο μάλλον εσένα. Τέλεια το κόλπο με την απόπειρα. Που τούν τη στιγμή είσαι... Έτσι πιστεύεις? Ότι εγώ οργάνωσα την απόπειρα εναντίον μου? Και περίμενα να το παραδεχτείς. Ωραία. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας αν έχεις αυτή τη γνώμη για μένα. Η γνώμη μου για σένα είναι η καλύτερη. Να το σκεφτείς? Δώσε μου ως αύριο. Με την προϋπόθεση ότι θα με ενημερώσεις πλήρως. Πλήρως δεν γίνεται, έτσι ξέρεις το. Πρέπει να δεχτείς πρώτα.